σελίδα 263 από το βιβλίο Σαμουήλ Α, το πρώτο κεφάλαιο. Βιβλίο Σαμουήλ ο προφήτης Α, το πρώτο κεφάλαιο, σελίδα 263. Ήτο δε άνθρωπος της εκ Ραμαθαΐμ Σοφίμ εκ του όρους Εφραήμ, και το όνομα αυτού Ελκανά, ιός του Ιεροάμ, Ιου Ελιού, Ιου Θωού, Ιου Σουφ Εφραθέος. Και είχε αυτός δύο γυναίκας, το όνομα της μίας Άννα και το όνομα της δευτέρας Φενίνα. Η μεν Φενίνα είχε τέκνα, η δε Άννα δεν είχε τέκνα. Ανέβαινε δε ο άνθρωπος ούτως εκ της πόλεως αυτού κατέτος, δια να προσκυνήσει και να προσφέρει θυσίαν προς τον Κύριον των δυνάμεων εν Σιλώ. Και ήσαν εκεί οι δύο ιοί του Ηλί, Οφνεή και Φινεές, ιερείς του Κυρίου. Έφτασε δε η μέρα, καθήν εθυσίασεν ο Ελκανά, και έδωκε μερίδαση στην Φενίνα τη γυναίκα αυτού και εις πάντας τους ιούς αυτής και τα στιγατέρας αυτής. Εις δε την Άννα έδωκε διπλάσιαν μερίδα, διότι γάπα την Άννα. Αλλά ο Κύριος είχε κλείσει την μήτραν αυτής, και η αντίζηλος αυτής παρόξυνε αυτήν σφόδρα, ώστε να κάνει αυτή να αδειμονεί ότι ο Κύριος είχε κλείσει τη μήτραν αυτής. Και ούτως έκαμνε κατέτος. Ο Σάκης ανέβαινε εις τον οίκον του Κυρίου, ούτω παρόξενεν αυτήν, και εκείνη έκλαιε και δεν έτρωγεν. Είπε δε προς αυτήν Ελκανά ο ανήρ αυτής: Άννα, διατί κλαίεις και διατί δεν τρώγεις, και διατί η καρδία σου είναι τεθλιμμένη? Δεν είμαι εγώ εισέ καλύτερος παρά 10 ιούς? Και σηκώθη η Άννα αφού έφαγεν εν Σιλώ, και αφού έπιον, ο δε Ηλί, ο ιερεύς εκάθητο επί καθέδρας, πλησίως του παραστάτου της πύλης του ναού του Κυρίου. Και αυτή το καταπικραμένη την ψυχή, και προσήφιετο εις τον Κύριο, κλαίουσα καθ' υπερβολήν. Και ευχήθη ευχήν λέγουσα: Κύριε των δυνάμεων, εάν επιβλέψεις το όντι στην ταπείνωση της δούλης σου και με ενθυμηθείς και δεν λησμονείς τη δούλη σου, αλλά δώσεις εις την δούλη σου τέκνων αρσενικών, τότε θέλω δώσει αυτό εις τον Κύριον πάσα στα ημέρας της ζωής αυτής, και ξηράφιον δεν θέλει αναβεί στην κεφαλήν αυτού. Ενώ δε αυτή εξικολούθη προσευχομένη ενώπιον του Κυρίου, ο Ηλί παρετήρη του στόμα αυτής, πλην η Άννα, αυτή ελάλη εν την καρδία αυτής. Μόνον τα χείλη αυτής εκκινούντο, αλλά η φωνή αυτής δεν οικούετο. Όθεν ο Ηλί ενόμισεν ότι ήτο μεθυσμένη. Και είπε προς αυτήν ο Ηλί: έως πότε θέλεις είστε μεθύουσα? Απόβαλε τον ίνον σου από σου. Και απεκρίθη Άννα και είπε: ουχή, Κυριέ μου, εγώ είμαι γυνή κατατεθλιμμένη την ψυχήν. Ούτε ίνον ούτε σίκερα δεν έπιον, αλλά εξέχεια την ψυχή μου ενώπιον του Κυρίου. Μην υπολάβεις τη δούλη σου ως αχρίαν γυναίκα, διότι εκ του πλήθους του πόνου μου και της λήψεώς με λάλησα έως τώρα. Τότε απεκρίθη ο Ηλί και είπεν: είπαγε εις ειρήνην, και ο Θεός του Ισραήλ ας δώσει την αίτησήν σου, την οποίαν ήτησες παρ' αυτού. Η δε είπε: ήρθε η δούλη σου να έβρει χάριν εις τους οφθαλμούς σου. Τότε απήλθεν η γυνή στην όδον αυτής και έφαγε, και το πρόσωπον αυτής δεν είναι το πλέον σκυθροπών. Και το πρωί εσηκώθησαν εν νωρίς και προσκυνήσαντες ενώπιον του Κυρίου επέστρεψαν και ήλθον εις την οικίαν αυτών εις Ραμάθ. Και ο Ελκανά εγνώρισε Άννα τη γυναίκα αυτού, και ο Κύριος ενεθυμήθη αυτήν, και ότε επληρώθησαν η ημέρα αφότου η Άννα την έλαβεν, γέννησε ιών και κάλεσε το όνομα αυτή Σαμουήλ, διότι παρά Κυρίου ήτισα αυτόν είπε. Και ανέβη ο άνθρωπος Ελκανά και πας ο οίκος αυτού για να προσφέρει προς τον Κύριον την ετήσιαν θυσίαν και την ευχήν αυτού. Αλλά η Άννα δεν ανέβη, διότι είπε προς τον άντρα αυτής: δεν θέλω αναβεί σου το πεδίο να απογαλακτιστεί, και τότε θέλω φέρει αυτό για να εμφανιστεί ενώπιον του Κυρίου και εκεί να κατοικεί διαπαντός. Και είπε προς αυτήν Ελκανά ο ενήρ αυτής: κάμε ό,τι σου φαίνεται καλόν. Κάθου έως σου απογαλακτήσεις αυτό, μόνο ο Κύριος να εκπληρώσει τον λόγον αυτού. Και κάθισεν η γυνή και θύλαζε τον ιόν αυτής, έως σου απεγαλάκτησεν αυτόν. Και αφού απεγαλάκτησεν αυτόν, ανεβίβασεν αυτόν με θεαυτής μετά 3 μόσχων, και ενός εφά αλεύρου, και ασκού ίνου, και έφερεν αυτόν εις τον οίκον του Κυρίου εν Σιλώ, το δε παιδίον ή το μικρόν. Και έσφαξαν το μόσχον, και έφεραν το παιδίον προς τον Ηλί, και είπεν η Άννα: «Ω Κυριέ μου, ζει η ψυχή σου, Κυριέ μου, εγώ είμαι η γυνή της εστάθη εντάφθα πλησίον σου δεωμένη του Κυρίου, περί του παιδίου τούτου εδεόμην. Και ο Κύριος έδωκεν εις εμέ την αίτησή μου, την οποία νίτησα παρά αυτού.
Όθεν και εγώ εδάνεις αυτό εις τον Κύριον πάσα στα ημέρας της ζωής αυτού. Θέλει είστε δανεισμένον εις τον Κύριον και προσεκίνησε εκεί τον Κύριον. Αμήν. Είμαστε στην Βιθλεέμ και εκεί υπάρχει μια οικογένεια. Μια οικογένεια ο Ελκανά που έχει δύο γυναίκες, όπως τότε έπαιρναν περισσότερες από μία στην Παλαιά Διαθήκη, τη Φενίνα και την Άννα. Ευλογημένη οικογένεια, πιστή οικογένεια, πήγαινε κάθε χρόνο στην Ιερουσαλήμ, προσκυνούσε, λάτρευε το Θεό, δόξαζε το Θεό. Η μία γυναίκα ήταν κατά πάντα τακτοποιημένη, η Φενίνα είχε παιδιά και η γυναίκα που είχε παιδιά εκείνη την εποχή ετοιμάτω από τον άντρα της, ετοιμάτω και από τους λοιπούς. Η Άννα όμως είχε ένα σοβαρό πρόβλημα. Ένα πρόβλημα ότι ακόμη δεν είχε κάνει παιδιά. Ήταν στήρα. Και αυτό ήταν πολύ σοβαρό πρόβλημα. Όμως είχε κάτι που διεκρίνετο. Την αγαπούσε πολύ ο σύζυγός της, ο άντρας της. Την αγαπούσε ιδιαίτερα. Την αγαπούσε γιατί έβρισκε χάρη στα μάτια της, στα μάτια του. Έβρισκε χάρη γιατί ήταν ταπεινή, όπως θα δούμε στη συνέχεια. Όμως το πρόβλημα, καθώς πέρναγαν τα χρόνια, γινόταν όλο πιο έντονο και το αίτημά της όλο πιο επίμονο και η ελπίδα της όλο και λιγότερο δυνατή ήταν. Γιατί καθώς πέρναγαν τα χρόνια και δεν έβλεπε καμία απάντηση στα αιτήματά της, εκεί ακριβώς η ελπίδα της λιγόστευε, αλλά επέμενε, συνέχιζε. Εδώ να κάνουμε μια τελεία, αδερφοί αγαπητοί, να δούμε τώρα πώς βλέπει ο Θεός τα πράγματα. Γιατί αλλιώς τα βλέπουμε εμείς, αλλιώς τα βλέπει ο Θεός. Ο Θεός τι βλέπει τώρα? Βλέπει το λαό Ισραήλ. Ο λαός Ισραήλ έχει κριτή τον Ηλί και ο Ηλί έχει δύο παιδιά τα οποία είναι αχρία, όπως λέει ο Λόγος του Θεού, σε αμαρτία, σε παράβαση, ανομία, και δεν μπορεί να συνεχιστεί το έργο του Θεού με την οικογένεια του Ηλί. Και ο Θεός πρέπει να ενεργήσει. Η Άννα είχε ένα αίτημα, αλλά ταυτόχρονα, και εδώ αδερφοί αγαπητοί πρέπει να δώσουμε μεγάλη σημασία, έχουμε σκεφτεί ποτέ ότι ο Θεός μπορεί να έχει και αυτός τα αιτήματά του στη ζωή μας? Να θέλει, να ζητάει κάτι από μας. Και όπως εμείς τρέχουμε στο Θεό για να του ζητήσουμε, και ο Θεός να τρέχει σε μας για να μας ζητήσει. Δεν έχει μόνο ο άνθρωπος αιτήματα προς τον Θεό σε προσωπική σχέση. Πάντοτε έχει και ο Θεός αιτήματα από τον άνθρωπο σε προσωπική σχέση. Και αυτό είναι ένα πάρα πολύ σοβαρό ζήτημα, το οποίο πρέπει να το εξετάσουμε και να το ερευνούμε. Ο Θεός λοιπόν ψάχνει να βρει έναν άνθρωπο. Απεγνωσμένα θα τολμούσα να πω, καθ' υπερβολή ανθρώπινη. Ψάχνει να βρει έναν άνθρωπο για να συνεχιστεί το έργο του. Το έργο που είναι για την ευλογία του λαού του, αλλά και το έργο που είναι για τη συνέχεια του σχεδίου του αιώνιου. Και αυτό δεν γίνεται από τη μια στιγμή στην άλλη. Πρέπει να βρει τον άνθρωπο, να τον προετοιμάσει, να του αφιερωθεί. Ψάχνει να βρει έναν αφιερωμένο άνθρωπο. Ψάχνει να βρει έναν άνθρωπο που να φανερώσει ο Θεός τη δύναμή του. Και εκείνο που διέκρινε ο Θεός ήταν την Άννα. Μια κοπελίτσα ταπεινή, μια κοπελίτσα ευλογημένη και μια κοπελίτσα που πρέπει τώρα να την οδηγήσει για μια προσφορά μεγάλη. Ξέρετε, ο Θεός μας λέει αιτείτε και θέλετε λαμβάνει για να είναι πλήρης η χαρά σας. Θέλει να είμαστε χαρούμενοι. Και για να μας κάνει χαρούμενους ο Θεός απευθύνεται στα αιτήματά μας. Εμείς άραγε μπορούμε να κάνουμε χαρούμενο το Θεό, απευθυνόμενοι στα αιτήματά Του? Μπορούμε. Σας πω ένα παράδειγμα. Όταν κάποιος έρχεται στην εκκλησία
δέχεται το Λόγο του Θεού, πιστεύει στο Λόγο του Θεού, τότε έρχεται ο Θεός και του λέει, αφού τον αναγεννήσει πολλές φορές και τον βαφτίσει με Πνεύμα Άγιο, τι του λέει? Τώρα πρέπει να βαφτιστεί στο νερό. Και όταν ο άνθρωπος υπακούσει στην εντολή του, κάνει το θέλημα του Θεού, εκπληρώσει το αίτημα του Θεού προς Αυτόν, τότε χαρά μεγάλη γίνεται στον ουρανό. Χαίρονται οι άγγελοι, χαίρεται ο Θεός, ο Πατέρας, ο Υιός, το Πνεύμα του Άγιο. Όλος ο ουρανός χαίρεται από την απόφαση ενός ανθρώπου να βαφτιστεί. Δεν είναι, αδελφοί αγαπητοί, πολύ σημαντικό να έχουμε τη δυνατότητα να κάνουμε το Θεό να χαίρεται εις εκπλήρωση των αιτημάτων του προς εμάς, να έχουμε εμείς τέτοια εξουσία που να κάνουμε τον Θεό να χαίρεται. Να σας πω ένα άλλο παράδειγμα. Πρέπει να γεννηθεί ο Λόγος του Θεού κατά σάρκα επί της γης. Πρέπει να βρει έναν άνθρωπο που να του είναι αφιερωμένος, ταπεινός, φρόνιμος άνθρωπος, εκλεκτός για αυτόν, και μάλιστα κοπέλα, και να του εμπιστευτεί, να της εμπιστευτεί στα σπλάχνα αλλά και την παιδική ηλικία του Υιού του μονογενούς. Πρέπει να έχει ένα αίτημα ο Θεός και στέλνει τον άγγελο στη Μαρία. Θα μου εκπληρώσεις το αίτημά μου? Τι χαρά δόθηκε στον ουρανό όταν είπε η Μαρία, γέννητο είσαι με κατά το λόγο σου. Αδελφοί αγαπητοί, σήμερα είναι μια μέρα που θα αλλάξουμε τα πράγματα. Δεν θα στρέψουμε στον ουρανό να πούμε Κύριε θέλω, αλλά θα στρέψουμε στον ουρανό, στον Πατέρα μας στον ουράνιο εν το ονόματι του Ιησού Χριστού, να του πούμε Κύριε τι θέλεις? Τι θέλεις από μένα? Ποιο είναι το αίτημά σου? Τι ζητάς από μένα? Τι πρέπει να κάνω? Όχι για να κληρονομήσω ζωή αιώνιο. Τι πρέπει να κάνω για να δώσω χαρά σε όλο τον ουρανό? Όλος ο ουρανός να δοξάζει τον Πατέρα, τον Υιό και το Πνεύμα του Άγιο. Τα στρατεύματα, οι άγγελοι, τα χερουβίμ, οι αρχάγγελοι, όλοι να δοξάζουν τον Πατέρα τον ουράνιο. Να δοξάζουν τον Ιησού Χριστό. Και πρέπει να επιμείνω σε αυτό. Ο Θεός έχει αιτήματα από τον κάθε έναν από εμάς ξεχωριστά. Το πιστεύεις? Το καταλαβαίνεις? Το εννοείς? Και είναι πάρα πολύ σημαντικό να συνειδητοποιήσουμε τι θέλει ο Θεός από τον κάθε έναν από εμάς. Τι θέλει από τις οικογένειές μας, από την οικογένειά μας, τι θέλει από την Εκκλησία. Αλλά η πρόθεσή μας τι να είναι? Θέλουμε να χαίρεται ο Θεός και η χαρά Του να είναι πλήρης. Αυτό πρέπει να καταλάβει και η Άννα. Και τότε θα υπάρξει μια ιδιαίτερη σχέση. Τέλεια χαρούμενου ανθρώπου και τέλεια χαρούμενου Κυρίου. Αλληλούια. Τι ωραία σχέση. Πώς να φτάσουμε σε αυτή τη σχέση? Να είναι χαρούμενος ο Χριστός στη ζωή μας και να είμαστε εμείς χαρούμενοι στην παρουσία του Χριστού. Ωραία όραση. Έτσι να την κάνουμε ένα κάδρο εκεί στο μυαλό μας και να πούμε εκεί θέλω να φτάσω Κύριε. Η Άννα λοιπόν, αδελφοί αγαπητοί, κατατεθλιμμένη αλλά προσευχόμενη. Και δεν έφταναν μόνο τα προβλήματά της, αλλά είχε και τη Φενίνα που την ονείδιζε. Εσύ δεν κάνεις παιδιά. Και την κορόιδευε. Και αυτή όλο και ταλαιπωρεί η ψυχή της. Και συμβαίνει συχνά αυτό. Ένας ονειδισμός τον οποίο έχω ακούσει πάρα πολλές φορές, αλλά όποιος το έχει ακούσει αυτό τον ονειδισμό έχει ευλογηθεί. Εκεί στην εκκλησία που πας, ή θα καταστραφείς, ή θα μείνεις χωρίς δουλειά, ή θα παντρευτείς, δεν θα παντρευτείς ποτέ, ή θα πεθάνεις στην ψάθα, ή όλα αυτά είναι η Φενίνα. Εκεί που πας, πού θα παντρευτείς, πού να βρεις γυναίκα, πού να βρεις άντρα? Εκεί που θα πας, πού να βρεις τώρα δουλειά, τι θα κάνεις? Εκεί που να πας θα σε κλέψουνε, θα τους κλέψεις. Ό,τι θέλεις ακούς. Αλλά να θυμόσαστε ότι αυτή είναι η φωνή της Φενίνα που την ακούει ο Θεός.
Και όταν την ακούει ο Θεός και συνεχίζει ο άνθρωπος ταπεινός σαν την Άννα να προσεύχεται, να εξητεί τον Κύριο, να εξητεί τα αιτήματά του, και επιπλέον σήμερα και κάτι άλλο προσθέτουμε, να ενδιαφέρεται για τα αιτήματα του Θεού προς Αυτόν, τότε τα πράγματα, αδελφοί, παίρνουν ένα δρόμο τρομακτικό, ένα δρόμο ευλογίας απεριόριστης. Αλλά είναι μυστικό η ταπείνωση. Δεν έβαζε τις φωνές στη φανίνα, δεν αγρίευε, αλλά και στην ταλαιπωρία της υπήρχε η παρηγοριά. Πήγαινε ο άντρας και της έλεγε, γιατί στενοχωριέσαι, δεν είμαι εγώ σαν 10 γιους? Και της έδινε διπλάσια μερίδα τροφής. Και ενώ έφαγαν και ήπιαν και όλοι ήσαν ευχαριστημένοι, η Άννα πηγαίνει σε μια γωνιά να εκχέει την ψυχή της στον Κύριο. Καρδιά της πικραμένη, καταπικραμένη, και πήγε σε μια γωνιά και έκανε την προσευχή που περίμενε τόσο καιρό ο Χριστός, και ο Λόγος του Θεού μας τη διδάσκει να πάμε εμείς σήμερα σε αυτή την προσευχή, ο καθένας μας, για να μην χρειαστεί να περάσουμε από πολλούς ονειδισμούς, αλλά γρήγορα να επέμβει ο Θεός. Κύριε, λέει, αν το όντι εσύ πραγματικά το πιστεύω, στο ζητάω τόσα χρόνια, αν το όντι εσύ μου χαρίσεις παιδί αρσενικό, εγώ σου υπόσχομαι να στο δανείσω. Τι ωραία! Να στο δανείσω, να το δώσω δικό σου, να σε υπηρετεί. Δεν θα το κρατήσω για μένα, δικό σου το υπόσχομαι να στο δώσω. Απέναντι τώρα άλλη δοκιμασία. Ο Ηλί, καλός είναι ο Ηλί, τα παιδιά του δεν είναι καλά. Καθόταν στην καθέδρα και βλέπει το θρόνο του, ας πούμε, την καρέκλα του, και βλέπει την Άννα να προσεύχεται από μέσα της, τα χείλια τους να κουνιόνται, και την πέρασε μεθυσμένη, γιατί όλοι είχαν φάει και είχαν πιει, και θύμωσε ο Ηλί. Πόσο όμως, αδελφοί αγαπητοί, ο άνθρωπος πλανάται, πόσο μπορεί να κάνει εύκολα λάθος. Μεθυσμένη, εσύ πήγε να ξεμεθύσεις, μέσα στο ναό ήρθες. Και μιλάει σκληρά καμιά φορά ο άνθρωπος του Θεού, το παιδί του Θεού, ο δούλος του Θεού, η δούλη του Θεού. Μιλάμε σκληρά στα παιδιά μας, δεν αρέσει το Θεό. Μιλάμε σκληρά στα αδέλφια μας. Να μην προχωρήσω κιόλας να πω, εκμεταλλευόμαστε τα παιδιά μας, τους δίνουμε εντολές, πήγαινε να κάνεις αυτό, φέρε εκείνο, κάνε τ' άλλο, έλα εδώ, πήγαινε εκεί. Δεν αρέσει το Θεό αυτό. Εκείνο που αρέσει το Θεό είναι να το κάνεις μόνος ό,τι θες να κάνεις. Και αν μπορείς να υπηρετείς, να υπηρετείς. Ο χριστιανός, αδελφοί αγαπητοί, δεν χρειάζεται ανθρώπους να τον υπηρετούν. Βρίσκει ανθρώπους να υπηρετεί. Να προσέχουμε μέσα στο σπίτι μας, σας παρακαλώ. Μην δίνουμε εντολές. Επειδή είμαστε πατεράδες, παππούδες, γιαγιάδες, μανάδες, μη δίνουμε εντολές, αλλά και τα παιδιά μη δίνουν εντολές. Να αυτό εξυπηρετούμε, θα είναι χάρις Θεού. Θέλεις ένα ποτήρι νερό, σήκω να το πάρεις μόνος σου. Δεν χρειάζεται να δώσεις εντολή. Θέλεις, τι θέλεις, μη δίνεις εντολές. Άνοιξε την πόρτα, κλείσει την πόρτα, πήγαινε εκεί, φέρε εδώ. Δεν λέω να μην το κάνουμε και αυτό, αλλά κι αν το κάνουμε κάποιες στιγμές με μορφή της παράκλησης, όχι με τη μορφή της εντολής. Μη γίνεσαι εξουσιαστής επειδή έχεις κάτι περισσότερο από τον άλλον. Δεν σε θέλει ο Θεός και δεν χαίρεται. Το αίτημα του Θεού στον καθέναν από εμάς δεν είναι να γίνεις εξουσιαστής στο παιδί σου, στο γιο σου, στο γαμπρό σου, στην ύφη σου, στην κόρη σου, στον αδερφό σου, στην αδερφή σου. Μη γίνεσαι εξουσιαστής. Δεν είναι αυτό το αίτημα του Θεού. Το αίτημα του Θεού είναι να γίνεις υπηρέτης. Εσύ να υπηρετείς και όχι να υπηρετείσαι. Δεν θα έρχεται η απάντηση στα αιτήματά σου και θα λες γιατί. Γιατί δεν έχεις αυτό το πνεύμα που έχει η Άννα, το ταπεινό, που όταν την πρόσβαλε ο Ηλί, η Άννα είπε ταπεινά, όχι Κύριε μου, δεν είμαι μεθυσμένη, ήρθα και εξέχεια την ψυχή μου σε σένα, γιατί είμαι καταπικραμένη. Και ο Ηλί το κατάλαβε, και σήμερα όλοι να το καταλάβουμε αυτό, αδερφοί. Το κατάλαβε και μετενόησε και είπε κάτι που πιστεύω ότι ο Θεός θα το πει σε όλους μας, σε όποιον θέλει. Είπαγε η Σιρήνη, και ο Θεός του Ισραήλ ας δώσει την αίτησή σου
την οποία νήτησες παρά αυτού. Αλληλούια. Και αυτά τα λόγια, αδερφοί αγαπητοί, δεν ήταν ανθρώπινα, ήταν ουράνια. Δεν ήταν από τον άνθρωπο, ήταν από το Πνεύμα το Άγιο. Μετενόησε που τη στενοχώρησε, κατάλαβε, είδε ότι είχε αιτήματα προς το Θεό, είπαγε η σιρήνη, αλλά πια μιλάει ο Θεός. Και σήμερα να μας μιλήσει ο Θεός, αδερφοί. Είπαγε η σιρήνη, και ο Θεός του Ισραήλ ας σου δώσει την αίτησή σου, την οποία σήμερα ήτησες παρά αυτού. Και άκουσε αυτά τα λόγια και η σιρήνη του Χριστού στην καρδιά της. Το πίστεψε, σηκώθηκε, δεν ήταν στενοχωρημένη πια. Θα το πω μια φορά ακόμη, να μας το πεις εσύ, Κύριε μου. Είπαγε η σιρήνη, και ας γίνει, και ο Θεός του Ισραήλ ας δώσει την αίτησή σου, την οποία σήμερα ήτησας. Αν έχεις έρθει με αιτήματα, αδερφέ, να ζητήσεις το Πνεύμα το ταπεινό και να ζητήσεις ποια είναι τα αιτήματα του Θεού από σένα. Να μην τα πολυλογούμε. Γύρισε, συνάντησε τον άντρα της, βρέθηκε μαζί του, συνέλαβε ιό και ήρθε ο καιρός της εκπλήρωσης υπόσχεσης του αιτήματος του Θεού προς αυτήν. Την πήρε. Μωράκι τώρα. Πάμε, γυναίκα μου, λέει ο Ελκανά, στην Ιερουσαλήμ. Όχι, θα το απογαλακτήσω. Αυτό το παιδί δεν είναι δικό μου, το έχω υποσχεθεί στον Κύριο. Δεν είναι δικό μου αυτό το παιδί. Ο Κύριος μου το έδωσε. Αλλά κι εγώ το υποσχέθηκα στον Κύριο. Σαμουήλ, αιτηθείς παρά αυτού. Αλληλούια. Αλληλούια. Αδελφοί, να έχουμε χαρά. Πέρασαν 3 χρόνια. Απεγαλακτίστη ο Σαμουήλ και η Άννα το πήρε να το πάει να το χαρίσει, να το δανείσει, ωραία λέξη, να το δανείσει τον Κύριο. Ωραία λέξη. Τη ζήτησε δανεικά ο Θεός. Όποιος δανείζει, λέει, όποιος ελεεί φτωχό δανείζει στον Κύριο. Αλλά όποιος δανείζει στον Κύριο υπάρχει ανταπόδοσης. Και υπάρχει κάτι που μπορούμε να το δανείσουμε σήμερα στον Κύριο. Την ψυχή μας, αδελφοί. Τη ζωή μας. Την ύπαρξή μας. Να προχωρήσω λίγο. Την οικογένειά μας. Είτε υπάρχει είτε δεν υπάρχει ακόμη. Τα πάντα να δανείσουμε στο Κύριο. Πλησίασε λοιπόν και πάει με παρησία αυτή τη φορά και με πολύ χαρά. Πάει στον Ηλί και του λέει, Κύριε μου, εγώ είμαι εκείνη πριν 3 χρόνια περίπου που έκλαιγα και ζητούσα ένα αίτημα και εσύ μου είπες, είπαγε η σιρήνη και ο Θεός να σου δώσει το αίτημά σου. Και αυτό που ζήταγα ήταν αυτό το παιδί, να το βλέπεις, μικρό παιδί, μου το έδωσε ο Θεός. Και τώρα το έφερα να το δανείσω στον Κύριο. Αφιερωμένο σε Αυτόν, ένδοξο. Και ο Θεός βρήκε, αδερφοί, βρήκε αυτό που ζήταγε. Βρήκε τον επόμενο κριτή. Βρήκε τον διάδοχο του Ηλί. Βρήκε έναν άνθρωπο κατά την καρδία του, που σε όλη του τη ζωή θα είναι αφιερωμένος στο Θεό. Θα εκπληρώσει το έργο του Θεού. Θα προφητεύσει. Θα φέρει ένα νέο πνεύμα στο λαό Ισραήλ. Δημιούργησε τις περίφημες σχολές των προφητών ο Σαμουήλ. Έχρισε 2 βασιλιάδες. Ένας άνθρωπος ένδοξος στην παρουσία του Θεού. Έναν άνθρωπο που τον έψαγνε ο Θεός και τον δάνεισε η Άννα. Αλληλούια. Σήμερα λοιπόν, αδελφοί, έχουμε μια μεγάλη και ωραία ευκαιρία. Εάν ο Θεός έχει συντρίψει την καρδιά σου, αν ο Θεός έχει μιλήσει στην καρδιά σου, αν δεν ακούς το λόγο αυτού σαν λόγο ανθρώπινο, αλλά τον ακούς και τον δέχεσαι σαν λόγο Θεού, τότε είπαγε η σιρήνη και ο Θεός του Ισραήλ ας σου δώσει την αίτησή σου, την οποία νήτησες παρά αυτού. Αμήν.